Γεια σας. Γεια σας. Γεια σας. Είμαι ο Πάνος. Είμαι η Άντα. Εγώ είμαι η Κρυσταλλία. Εγώ είμαι ο Κωνσταντίνος. Γεια σου Κρυσταλλία, γεια σου Κωνσταντίνε. Εγώ είμαι η Αγάπη. Εγώ είμαι ο Φίλιππος. Εγώ είμαι ο Θοδωρής. Να σας πω εγώ γιατί ήρθα εδώ πέρα. Ήρθα για να κάνω το Φίλιππο να γελάσει. Γιατί μου... γέλασες. Μην κρατιέσαι, χαμογέλα. Αγάπη, αυτός είναι ο στόχος μας σήμερα. Γιατί τον είχα δει σε μια προηγούμενη συνέντευξη. Σε ποιον είχες παιδί δεν γελάς εύκολα? Σε έναν κωμικό. Στον κύριο Τσουβέλα. Ναι. Και σε είχα δει. Γέλασες τελικά? Όχι. Σήμερα μη γελάς, μη γελάσεις, μη γελάσεις. Απόλυτη ισχύα, το 4-1. Θα ήθελα να ξεκινήσω και να ρωτήσω πώς αποφασίσατε να ασχοληθείτε με το μπάσκετ. Εννοείς επαγγελματικά ή πώς άρχισα να παίζω μπάσκετ? Επαγγελματικά. Εγώ έχω μεγαλώσει στο Ελληνορώσον, στο Νέο Ψυχικό και ακριβώς δίπλα στο σπίτι μου είχε ένα ανοιχτό γήπεδο μπάσκετ. Υπήρχε μια ομάδα που λεγόταν Εθνικός Ελληνορώσον και ήταν το μέρος που μπορούσα να πάω πιο εύκολα φεύγοντας από το σπίτι μου, ώστε οι γονείς μου να νιώθουν ασφάλεια και να με αφήνουν να πηγαίνω και έπαιζα με τους φίλους μου μπάσκετ. Τι σας φάνηκε τόσο ωραίο στο μπάσκετ και θέλετε να αρχίσετε να παίζετε? Μου άρεσε πάρα πολύ ότι μπορούσα να παίξω με τους φίλους μου ανέμελα και μου άρεσε αυτό το συναίσθημα που μου δημιουργούσε και για τη διάρκεια που έπαιζα, αλλά και όταν τελείωνε. Και αυτό το καταλαβαίνεις, αν σ' αρέσει κάτι, είναι ότι όταν τελειώσει, πόσο γρήγορα θες να περάσει το βράδυ και να έρθει η επόμενη μέρα για να πας να ξανακάνεις το ίδιο. Ποιο ήταν το πρότυπό σας όταν δεν παίζατε ακόμα μπάσκετ, όταν ήσασταν μικρός? Εμένα η δικιά μου γενιά, εγώ έχω γεννηθεί το 1977, άρα τώρα είμαι 44. Το 1987 η εθνική ομάδα του μπάσκετ κέρδισε το χρυσό μετάλλιο, το πρώτο. Εκείνη λοιπόν η γενιά που είχε πολύ μεγάλους παίκτες όπως ο Γκάλης, ο Γιαννάκης, ο Χριστοδούλου, ο Φασούλας, ο Φιλίππου και ακόμα 7, μας βοηθήσαν εμάς να μας δώσουν κίνητρο για να πάνε να παίξουν μπάσκετ. Ήτανε αυτοί που μας ενέπνευσαν. Τους θαυμάζαμε, αλλά εγώ προσπαθούσα από κάθε αθλητή να πάρω αυτά που μου ταιριάζουν. Τις μερικές φορές προσπαθούμε να κάνουμε πράγματα που δεν μας ταιριάζουν και δεν βγαίνει ωραίο. Άρα πρέπει να βλέπετε από τον καθένα τι σας αρέσει και τι σας ταιριάζει και τι σας φαίνεται και σωστό, έτσι. Δεν σημαίνει ότι κάποιος άνθρωπος, επειδή είναι αναγνωρίσιμος, αυτό που λέει είναι πάντα σωστό. Το καταλαβαίνουμε αυτό, έτσι. Πρέπει εσείς να διαλέγετε από αυτά που σας λένε. Τι σου ταιριάζει και τι σου αρέσει και τι σου φαίνεται ωραίο και αυτό να προσπαθείς να κάνεις. Αν εσείς δεν γινόσασταν αυτό που κάνετε τώρα και γινόσασταν δηλαδή κάτι άλλο, Ναι. αυτό το άλλο θα χρειαζόταν να σας πάρει καιρό για να το σκεφτείτε να κάνετε κάτι σαν αυτό που κάνετε? Λοιπόν, αν κατάλαβα καλά, για να γίνεις σε κάτι καλός, πρέπει να ασχοληθείς καιρό. Υπάρχει μια θεωρία που λέει ότι για να γίνεις καλός σε κάτι, πρέπει να αφιερωθείς 10.000 ώρες. Ό,τι και να κάνεις, πρέπει να ασχοληθείς πάρα πολύ ώρα. Πάρα πολύ χρόνο, γιατί όσο ασχολείσαι, γίνεσαι καλύτερος. Αν θες να με ρωτήσεις τι άλλο θα ήθελα να κάνω στη ζωή μου... Κάτι παρόμοιο. Οκ. Δεν το έχω σκεφτεί ποτέ. Νομίζω ότι επειδή από πολύ μικρός ξεκίνησα να παίζω επαγγελματικά, ήμουνα 18 χρονών, δεν το σκέφτηκα. Ίσως θα ήθελα να γίνω γεωπόνος. Μπορώ να σας ρωτήσω και κάτι άλλο? Ασφαλώς. Πώς αντιδράσατε όταν έπρεπε να σταματήσετε να παίζετε επαγγελματικά? Είναι μια πολύ δύσκολη περίοδος για έναν αθλητή όταν σταματάει να παίζει, γιατί επί της ουσίας πρέπει να αλλάξει τη ζωή του. Αυτό που είχε μάθει να κάνει από πολύ μικρός. Και είναι και πολύ δύσκολο γιατί συμβαίνει όταν είσαι ακόμα μικρός σε ηλικία, δηλαδή συμβαίνει γύρω στα 35-36, που οι πιο πολλοί άνθρωποι εκείνη την περίοδο της ζωής τους ξεκινάνε να φτιάχνουν την καριέρα τους. Έχουν τελειώσει σπουδές τους, έχουν τελειώσει στρατιωτικό οι άντρες και οι γυναίκες ξεκινάνε εκείνη την περίοδο
να είναι στην πιο δημιουργική περίοδο ζωής τους, όπως λένε. Γι' αυτό θέλει μια διαχείριση. Χρειάζεται να έχεις προετοιμαστεί λίγο πιο πριν, να το έχεις σκεφτεί, να είσαι πολύ συνειδητοποιημένος. Μετά είναι λίγο δύσκολο, αλλά ξέρεις, η ζωή έχει προβλήματα. Σας το έχουν πει ή θα το καταλάβετε αργότερα. Το σημαντικό είναι να βρεις τρόπο να τα ξεπερνάς και να τα λύνεις. Είτε γρήγορα, είτε όταν παίρνει λίγο χρόνο παραπάνω. Μου πήρε λίγο χρόνο, το κατάφερα. Νομίζω είναι πολύ σημαντικό να βρεις να κάνεις ωραία και ενδιαφέροντα πράγματα, τα οποία θα σου δίνουν νόημα να σηκώνεσαι από το κρεβάτι σου και να ζεις. Έχετε μια ακαδημία, τη Eurohoops. Ωραία. Ναι. Πιστεύετε ότι κάποιο παιδί από αυτά που έχετε θα διακριθεί? Αυτή τη στιγμή έχουμε 2 ακαδημίες. Η μία είναι η Eurohoops Academy που είναι στην Κηφισιά και η άλλη είναι η Eurohoops Academy στη Λεόντιο, στα Πατήσια. Συνεργαζόμαστε με αυτό το τεράστιο σχολείο, τη Λεόντιο Αθηνών, και είμαστε πολύ χαρούμενοι γιατί έχουμε καταφέρει να βρούμε φοβερές εγκαταστάσεις, αλλά κυρίως ανθρώπους οι οποίοι σκέφτονται με τον ίδιο τρόπο με εμάς. Έχουμε κάνει σκληρή προσπάθεια. Για μας το μπάσκετ είναι το όχημα. Είναι ο τρόπος, παιδιά που τους αρέσει να αθλούνται, να τους δώσουμε να καταλάβουν τι εμείς θεωρούμε ότι είναι σωστό. Από εκεί και πέρα, το τι είναι επιτυχία για τον κάθε άνθρωπο είναι διαφορετικό. Για κάποιο παιδί μπορεί να είναι επιτυχία να γίνει επαγγελματίας αθλητής, για κάποιο άλλο παιδί όμως μπορεί να είναι επιτυχία να πάει να σπουδάσει πρώτα στην Ελλάδα και μετά στο εξωτερικό, παίρνοντας μια υποτροφία μέσω του μπάσκετ. Και αυτό να ξέρεις είναι πολύ σημαντικό. Και γενικότερα στη ζωή μας, το τι είναι επιτυχία δεν είναι κάτι συγκεκριμένο. Άλλο είναι για μένα, άλλο για σένα, άλλο για την Άντα. Σωστά. Εσείς αθλείστε καθόλου? Ναι. Τι κάνεις εσύ? Εγώ παίζω ποδόσφαιρο. Εσύ? Πάω αγγλικά και μπαλέτο. Μπαλέτο. Και σας αρέσει πάρα πολύ? Εντάξει, καλά, μας αρέσει. Ναι, μου αρέσει πάρα πολύ. Και εμένα δεν μ' αρέσουν περισσότερο, όμως τα αγγλικά μ' αρέσουν. Α, ναι. Πόσα χρόνια κάνεις αγγλικά? Τώρα ξεκίνησα φέτος. Α, ωραία. Το σημαντικό είναι να σ' αρέσει κάτι όταν κάνεις στη ζωή σου, γιατί αυτό σε βοηθάει τις περιόδους που τα πράγματα δεν πάνε όπως ακριβώς τα θέλεις. Να σου δίνει κίνητρο να πάει να κάνεις παραπάνω προπόνηση, να πάει να κάνεις παραπάνω μάθημα για να γίνεις καλύτερος. Γι' αυτό πρέπει τα παιδιά και κυρίως οι γονείς τους να τους οθούν να κάνουν πράγματα που τους αρέσουν και όχι αυτά που θέλουν τα παιδιά και όχι αυτά που θέλουν οι γονείς. Δεν το λέω για εσάς, το λέω για να τα ακούσουν κάποιοι άλλοι αυτά. Και εγώ παίζω ποδόσφαιρο. Είναι ένα χόμπι που έχετε. Είναι ένα χόμπι. Προσπαθώ να παίζω μια φορά τη βδομάδα, αλλά περνάμε πάρα πολύ ωραία. Βρίσκομαι τους φίλους μου, το σκέφτομαι, προετοιμάζομαι. Όταν κερδίζουμε, χαίρομαι. Όταν χάνουμε, σκέφτομαι τι θα μπορούσα να κάνω καλύτερα για να βοηθήσω την ομάδα μου. Και περνάω τέλεια. Ποιον θαυμάζετε από τον χώρο του μπάσκετ τώρα, αυτή τη στιγμή? Ποιον θαυμάζετε? Θαυμάζω πολλούς αθλητές και ανθρώπους. Κάποιους για αυτό που κάνουν μέσα στο γήπεδο, κάποιους από αυτούς για αυτό που κάνουν εκτός γηπέδου και κάποιους που είναι το πιο ωραίο για αυτό που κάνουν και μέσα στο γήπεδο και εκτός γηπέδου. Υπάρχουν πολλοί και Έλληνες και ξένοι οι οποίοι έχουν ξεχωρίσει. Θα σας πω λοιπόν κάποιους που ξέρετε, όπως όλοι, είναι ο Γιάννης Αντετοκούμπο, γιατί κατάφερε να ξεπεράσει κατά πολύ τα πιο μεγάλα όνειρά του και από εκεί πέρα υπάρχουν πάρα πολλά παιδιά τα οποία έχουν ξεπεράσει τον εαυτό τους. Γενικότερα θαυμάζω ανθρώπους οι οποίοι μπορούν να φτάσουν μέχρι ένα σημείο και αυτοί κάνουν μεγάλη προσπάθεια και βρίσκουν τον τρόπο να ξεπεράσουν αυτό το ταβάνι που λέμε. Ένας από αυτούς είναι ο Κώστας Λούκας. Είναι ο playmaker του Ολυμπιακού, ο οποίος είχα την τύχη να τον έχω και στο ίδιο δωμάτιο όταν παίζαμε στον Ολυμπιακό και είναι ένα παιδί το οποίο με σκληρή δουλειά κατάφερε να φτάσει στην κορυφή. Για τον Γιάννη τον Αντετοκούμπο φαντάζομαι μιλάει όλος ο κόσμος, δεν χρειάζεται να πω εγώ κάτι άλλο για αυτόν. Καλά, ναι, δεν τον ξεπερνάνε αυτόν εύκολα. Έχετε κάνει φίλους από την... Έχω κάνει φίλους από την περίοδο που έπαιζα μπάσκετ, είτε από τις ομάδες που έπαιζα στην Ελλάδα είτε στο εξωτερικό και επίσης από την εθνική ομάδα. Με κάποιους από αυτούς έχουμε γίνει και κουμπάρι. Έχω βαφτίσει το παιδί. Έχετε οικογένεια?
Δηλαδή έχετε παιδιά ή... Ναι. Είμαι παντρεμένος, έχω μια κόρη και 2 σκυλιά. Αυτή είναι η οικογένειά μας. Η κόρη σας θα θέλατε να ξανακάνει ό,τι κάνετε κι εσείς. Εγώ η κόρη μου θα ήθελα να κάνει ό,τι την ευχαριστεί. Θα ήθελα να είναι χαρούμενη και να βρει κάτι το οποίο θα την κάνει να θέλει να πάει και την επόμενη μέρα με την ίδια χαρά. Από εκεί και πέρα θα προσπαθήσω να τη φέρω σε επαφή με όσο περισσότερα ενδιαφέροντα πράγματα και εκείνη ελπίζω να με κατευθύνει. Και μπορεί να αλλάξει γνώμη. Να ξεκινήσει να κάνει κάτι και μετά να αλλάξει γνώμη. Πόσες φορές έχετε αλλάξει πόλεις ή έχετε πάει μέχρι και στο εξωτερικό για να παίξετε μπάσκετ? Έχω δουλέψει, έχω παίξει στην Αθήνα, στη Μόσχα και στο Τελαβίβ. Άρα έχω αλλάξει 3 χώρες και 3 πόλεις. Πολύ παράξενο να φεύγεις από την πόλη και να πηγαίνεις αλλού. Όταν είσαι επαγγελματίας αθλητής δεν είναι παράξενο γιατί Το έχεις ξανακάνει. είναι κομμάτι της δουλειάς σου. Τι σας έλεγε η γυναίκα σας όταν λείπατε για πολλά ταξίδια και είχατε συνέχεια προπόνηση? Χαιρότανε, γιατί δεν ήμουν σπίτι. Όχι. Η γυναίκα μου με γνώρισε όταν ήμουν προς το τέλος της καριέρας μου και ήξερε τον τρόπο ζωής μου. Και νομίζω της άρεσε κιόλας, γιατί της άρεσε πολύ ο αθλητισμός και συνεννοούμαστε, έχουμε κατανόηση και δεν έχουμε προβλήματα. Ποια ήταν η πιο σημαντική στιγμή στην καριέρα σας? Ήμουν από τους τυχερούς που έχω ζήσει πολύ ωραία πράγματα. Και με την ομάδα που έπαιζα και με την εθνική ομάδα. Αλλά να ξέρεις, όταν η εθνική ομάδα κερδίζει και βλέπεις τη σημαία της χώρας σου και ακούς τον εθνικό ύμνο, είναι το πιο ωραίο. Και αυτό είχε γίνει στο Βελιγράδι που είχαμε κερδίσει το χρυσό μετάλλιο με την εθνική ομάδα. Και νομίζω ήταν από τις πιο έντονες, ας πούμε τώρα που στο λέω, να τριχιάζω. Με πιστεύεις? Ναι. Χαίρομαι. Στη ζωή σας? Στη ζωή μου, ξέρεις τι γίνεται, όταν γεννήθηκε η κόρη μου. Ήταν δύσκολη στιγμή. Έκλαιγα στα μάτια. Και εγώ ήμουν αξίες σκληρός, δεν είμαι έτσι και έτσι. Δύσκολα κλαίω. Σε ποιον άνθρωπο θα θέλατε να πείτε ευχαριστώ? Σε ποιον άνθρωπο? Εννοείς επαγγελματικά ή γενικότερα? Γενικότερα. Γενικότερα. Στη ζωή μου με έχουν βοηθήσει πάρα πολλοί άνθρωποι στην καριέρα μου, αλλά πιο πολλοί από όλους με βοηθήσαν οι γονείς μου, γιατί όταν ήμουν μικρός δεν το καταλάβαινα και πάρα πολύ, αλλά με βοηθήσανε να γίνω αυτός που είμαι τώρα. Και επίσης ευχαριστώ και τη γυναίκα μου, γιατί είμαι λίγο περίεργος μερικές φορές και με βοηθάει να το ξεπερνάω. Αλλά το ευχαριστώ είναι να το λες γενικότερα. Είναι ωραίο κάποιος να ακούει ευχαριστώ. Και τώρα το έκανα και από εδώ και θα είναι ακόμα πιο ωραίο. Θέλω να σας ρωτήσω κάτι. Ρώτησέ με, αγάπη. Και θέλω να μας απαντήσετε ειλικρινά. Μέχρι τώρα δεν σου έχω απαντήσει ειλικρινά. Ναι. Άρα, Αλλά είναι μια ερώτηση πολύ ωραία. Παίζετε πολλά χρόνια στον Ολυμπιακό. Είσαστε Ολυμπιακός? είμαι Ολυμπιακός και μπορούν να στο επιβεβαιώσουν οι συμμαθητές μου στο σχολείο ότι είμαι Ολυμπιακός. Τώρα στεναχωρήθηκα. Παραμένετε για όλη τη ζωή σας Ολυμπιακός? Ομάδα δεν αλλάζουμε και θρησκεία. Θρησκεία κάποιοι αλλάζουν, ομάδα δεν. Εγώ πιο πολύ ΜΑΕΚ. Εγώ Παναθηναϊκός. Να σας πω κάτι. Όλοι έχουμε λατώματα. Δεν υπάρχει πρόβλημα. Μην γελάς, Φίλιππε. Σας ευχαριστούμε πολύ που ήρθατε. Εγώ ευχαριστώ για την πολύ ωραία φιλοξενία. Παρακαλώ. Να με ξανακαλέσετε. Εντάξει.